Ιατρός Γουρμαχάκης Δημήτριος. Διασώστης Κελαράκης Ευάγγελος. Ημέρα μνήμης για τους νεκρούς του ΕΚΑΒ όλων των ειδικοτήτων, οι οποίοι έπεσαν εν ώρα υπηρεσίας, καθιερώνεται η 14η Ιανουαρίου, όπως αποφάσισε η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας. Η πρώτη εκδήλωση μνήμης πραγματοποιήθηκε στο αμφιθέατρο της Κεντρικής Υπηρεσίας του ΕΚΑΒ στην Αθήνα, παρουσία του Προέδρου της Δημοκρατίας. Τιμούμε το έργο σας. Πολιτεία τιμά το έργο σας. Τιμά τον επαγγελματισμό σας. Τιμά την κατάρτισή σας. Τιμά την προσφορά σας. Την προσφορά σας. Στο κοινωνικό σύνολο και στην κοινωνική συνοχή, ιδίως αυτούς τους κρίσιμους καιρούς, μιας κοινωνίας που ακόμα και σήμερα έχει τα τραύματα όλης εκείνης της περίοδου της βαθιάς κοινωνικής και οικονομικής κρίσης. Ο Υπουργός Υγείας μίλησε για το τραγικό δυστύχημα που σημειώθηκε το Δεκέμβριο του 2012, στοιχίζοντας τις ζωές του Δημήτρη Βουρβαχάκη και του Βαγγέλη Κελαράκη, που παγιδεύτηκαν μέσα στο φλεγόμενο ασθενοφόρο. Η μνήμη αυτών των ανθρώπων και ειδικά των συγκεκριμένων συναδέλφων της Κρήτης πραγματικά θα μείνει ανεξίτηλη και θα μείνει ανεξίτηλη όσο εμείς στηρίζουμε και αναβαθμίζουμε το έργο και την προσφορά των υπόλοιπων συναδέλφων. Να ξέχαστε όχι μόνο για την Κρήτη αλλά για όλη την Ελλάδα. Το μόνο πράγμα που έχω να πω είναι για μαντινάδα. Πως μπαίνει το κορμί στη γη δεν πρέπει να σε νοιάζει. Ζει ο νεκρός όταν γι' αυτόν κάποιος αναστενάζει. Στην εναρκτήρια εκδήλωση ορίστηκε ως θέμα η αποτίμηση της ανταπόκρισης του ΕΚΑΒ στα επίγοντα περιστατικά του Λεκανοπεδίου Αττικής, ενώ για το 2020 θέμα των εκδηλώσεων θα είναι η μελέτη των εργασιακών κινδύνων για τους εργαζόμενους. Από ό,τι φορά στην ιστορία του, το ΕΚΑΒ χρηματοδοτήθηκε με 13 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο από τον ΕΟΠΗ. Ήταν μια πολύ μεγάλη αύξηση του προϋπολογισμού του. Ήδη ξεχρεώσει ένα μεγάλο κομμάτι του χρέους προς την αεροπορία, διότι είχαμε συσσωρεύσει περίπου 98 εκατομμύρια ευρώ χρέους προς την αεροπορία. Η ημέρα θυσίας του διασώστη φατιμάται σε όλη τη χώρα με διαδικασίες αποτίμησης της λειτουργίας του ΕΚΑΒ, ενώ η μνήμη των νεκρών φατιμάται με λιτές εκδηλώσεις.